ακόμη, όλα αυτά. Αλλά εγώ θα αρχίσω δυναμικά για να σας καλωρίσω σε αυτό το κανάλι το καινούριο, που ελπίζω να γίνουμε όλοι μαζί μια ομάδα και να βρούμε τον ένα στον άλλον. Θα φτιάξω, παιδιά, ωραία. Όποιος έχει, θα μου πείτε κάτω στα comment, 5M, ό,τι παιχνίδι έχει στο PC του. Και εγώ θα προσπαθήσω 50 ακόλουθους, θα κάνω face reveal. Δεν θα τα δείξω ακόμα με την αρχή μούρη. Στους 100 ακόλουθους θα πάμε, θα κάτσω, θα ψάχνω ονόματα, θα τα βάζω εδώ, ξέρω εγώ, ντουφουντού, κάτι τέτοιο. Οκ, όλα αυτά θα τα μαζεύω μέχρι να φτάσουμε 100. 100 ονόματα εδώ πέρα. Όποιον τύχει θα ανεβεί βίντεο μαζί μου, θα γίνει moderator στα βίντεο και ακούστε με, δεν θα βγει από το τέτοιο, από το spin. Ξέρω εγώ, γυρνάω και κάνω αυτό, μετά αυτό και γυρνάω και τυχαίνει ένας, για να δούμε ποιος θα τύχει. SRR, αυτός θα κάτσει. We have winner. Αυτός θα κάτσει moderator για 4 μήνες και μετά θα φύγει. Είναι 5. Αν όμως μας βοηθάει, θα κάτσει για πάντα. Εδώ πέρα που βλέπετε έχουμε τα τέτοια. Βάζουμε όποια εικόνα θέλετε. Ξέρω μπορούμε να βάλουμε του καναλιού μας. Μπορεί αυτό να είναι του καναλιού, θα το ξέρετε. Δεν σας έμενξε. 500. Τώρα μιλάμε για αν τους φτάσουμε αυτούς και συνεχίσω στο YouTube ή θα πάμε και στο TikTok. Θα έχω και δει 500 ή από την αρχή του καναλιού θα έχω ένα Discord server. Θα στείλω το link κάτω στην περιγραφή, θα το πατάτε, θα μπαίνετε στο Discord. Όλοι αυτοί θα είστε member. Μόνο υπάρχουν οι moderator και εγώ. Οι moderator θα είστε μαζί μου, θα συζητάμε για το κανάλι, θα με βοηθάτε, όλα αυτά τα τέτοια. Εγώ, παιδιά, αυτό θα κάνω και στους 1000 subscriber θα κάνω συνεχώς, ξέρω εγώ, 50 που είχα πει, νομίζω, αν δεν θυμάμαι, δεν θυμάμαι, θα μου πείτε εσείς. 50 subscriber θα βάζω και κάθε ένα στο βίντεο μου. Κάθε 50 που θα ανεβαίνουμε. 50. Έναν θα τυχαίνει εδώ πράγμα στο τροχό. 100, 150, 200, 250, 300, 350 και άλλα λοιπά. Εγώ θα βάζω ονόματα. Όποιον τύχει, η moderator, μπαίνει βίντεο και κάθεται στο κανάλι και μας βοηθάει. Ωραία. Θα στείλω εγώ το link, θα το φτιάξω, θα το στείλω σε άλλο βιντεάκι. Ελπίζω να είστε καλά και τα λέμε όταν αρχίσουν τα βιντεάκια.